the joke's on. Yeah, 'cause I know I gotta prove it. Well, the joke's on. Yeah, 'cause I know I gotta prove it. Manolos Travels with DJ Gandalf. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βιντεάκι, σε ένα ακόμα ταξίδι. Προσγειωθήκα χθες στη Σρι Λάνκα, στο αεροδρόμιο του Κολόμπο και κατευθείαν πήρα μέσο για να έρθω στην περίφημη Συγκυρία. Ο μεγάλος στόχος μας για σήμερα είναι το Lion Rock. Θα πάμε αργότερα όταν έχει ξημερώσει ήδη. Τώρα προχωράμε και πάμε να δούμε το sunrise, την ανατολή του ηλίου, σε ένα πανέμορφο μέρος εδώ πέρα στη Συγκυρία. Hi Sandy. Yeah. How are you? Where we go? What's the name? What's the name? This is Petrangole. How? Petrangole Rock. Petrangole Rock. Hi. So what's the name again of the rock? And this is the Lion Rock. This is Lion Rock. This is Lion Rock. We go after. Yeah. And now we wait for the sunrise. Okay. Is this Petrangole Rock? Spindala Rock. Τι ανατολή του ηλίου που σας λέγαμε. Εδώ έρχονται όλοι για φωτογραφίες, βίντεο για να ξεκινήσω τη μέρα τους. Είναι περίπου 10 με 15 λεπτά ανάβαση. Καλό είναι. Και αυτή τώρα είναι η πίσω όψη από το βράχο που είμαστε. Βλέπεις όλη την περίφημη Συγκυρία. Κάπου εκεί πέρα είναι ο Λευκός ο Βούδας. Και αυτό είναι έτσι στο της περιοχής. Και τώρα μάλλον πάμε για ένα καφεδάκι στα γρήγορα πριν να βγούμε στο Lion Rock. Τουκ τουκ. Πάντα. Τώρα κατεβήκαμε προς τα κάτω. Βρήκα την είσοδο για να πάω πάνω στο Lion King. Εδώ έχει μερικά πολύ ωραία νούφαρα. Και ψάχνω το Ticket Point. Να βγάλω ένα ειστήριο, από ό,τι ενημερώθηκα είναι περίπου στα 30 ευρώ. Και μετά ξεκινάει το hiking για πάνω για την κορυφή. Λοιπόν, αυτό είναι το Συγκυρία ή αλλιώς Lion Rock. Είναι αρχαίος βράχος βασικά. Παλάτι που βρίσκεται στην κεντρική περιοχή Μάταλε της Σρι Λάνκα. Είναι φυσικά και σαν μνημείο, ας πούμε, παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO. Στέκει σαν μνημείο της παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO. Η τοποθεσία είναι γνωστή για την εκπληκτική αρχιτεκτονική της, τις εκπληκτικές τοιχογραφίες και τους εκτεταμένες διαμορφωμένους εκπληκτικά σε αρχαίο στυλ εδώ πέρα της Σρι Λάνκα. Η διαδρομή για να πας πάνω στην κορυφή που είναι η απίστευτη θέα, δεν ξέρω ακριβώς πώς είναι, δεν έχω καταλάβει. Για να ανεβείς όλα αυτά τα σκαλιά. Μερικοί YouTubers που έχω δει, ας πούμε, από κάτι βίντεο ανεβαίνουν πάνω και είναι φούλα χανιασμένοι. Οπότε δεν ξέρω. Εμένα μου φαίνεται βατό. Προς εύκολο. Όντως οι κήποι, ας πούμε, αξίζουν. Και από πάνω στέκει ο βράχος, μαϊμούδες, τριγύρω, κάποια σκυλάκια. Μετά από περίπου 10 λεπτά με ένα τεταρτάκι ανέβηκα πάνω. Εδώ είναι η κύριος είσοδο, η αρχαία είσοδος με τα πόδια τα λιονταρίσια. Και νομίζω δεν απέχει πολύ ακόμα η κορυφή. Μόλις ανεβαίνεις στην κορυφή έχει ένα ωραίο δροσερό αεράκι, το οποίο είναι πολύ ανακουφιστικό. Η site τώρα δεν ξέρω πώς θα ακούγεται. Αλλιώ. Λοιπόν, πάμε να δούμε την θέα. Φαίνεται μαγική. Για το sunrise πριν το πρωί ήταν αυτός ο λόφος. Και τώρα είμαστε ακριβώς απέναντι στο Lion Rock. Λίγοι τουρίστες, που αυτό βοηθάει ώστε να νιώσεις το vibe και την συχνότητα της περιοχής εδώ πέρα ακόμα καλύτερα. Εδώ ο κύριος θέα, που λογικά ήταν και το παλάτι, με την πισίνα τους και στο τέλος κάτω ο ορίζοντας. Βλέπεις τώρα εδώ αυτά τα σκαλάκια, πόσων αιώνων πρέπει να είναι. Μια ωρίτσα την θέση εδώ πέρα για φωτογραφίες και τα λοιπά. Τώρα είναι η ώρα της επιστροφής.
Santa Sana, sweet banana, vera vera, Santa Sana. Santa Sana, Santa Sana. Από εδώ ανεβαίνουνε, από εδώ κατεβαίνουνε με υπομονή. Εμείς τώρα πάμε για κάτω. Πολύ αέρας! Τα καλύτερα μαγαζάκια εδώ πέρα είναι αυτά εδώ, με τα φρούτα. Πιο φρέσκα μπιανάνα, πιο φρέσκο καρπούζι δεν πρόκειται να βρείτε. Σου δίνουν επίσης δύναμη για hiking, για πεζοπορίες, για όλα αυτά. Τα πήρα τα καρπουζάκια μου, μια χαρά. Καλημέρα, μια καινούργια μέρα ξεκινάει και θα ήθελα να σας δείξω λίγο το ξενοδοχείο στο οποίο έμεινα εδώ πέρα στην Κυρίλια. Είναι αυτό εδώ. Το πρωινό ήταν κατευθείαν από το δέντρο. Εδώ τα φρέσκα αβοκάντο. Πίσω οι μπανανιές, πιο πίσω κάτι καρπούζια. Είναι οικογενειακή η επιχείρηση. Hello, how are you? Good morning. How are you? Fine, I'm exploring your place here. Ah, nice. Cooker. Wow, that's the way. Nice. Come to see, okay? Okay. Your breakfast? What Οι time? άνθρωποι εδώ πέρα είναι απίστευτοι. Η διαμονή ήταν περίπου στα 4 ευρώ το βράδυ. Εδώ είναι η πίσω όψη του δωματίου μου και πίσω ο κήπος με τον ντουζ, τα φυτά τους, τα λουλούδια τους, τα φρούτα τους. Παράδεισος. Φύλακας του ξενοδοχείου. Εδώ κάποιες καρέκλες που μπορείς να φας το πρωινό σου και εδώ πέρα τα μαϊμούδια ήρθαν για το πρωινό τους μπάνιο. Όπου και να δεις εδώ πέρα, να το, άλλο εδώ. Και από κάτω ο σκύλος, δεν τους πολύ γουστάρει. Τα άλλα εκεί πέρα μπανιαρίζονται. Αυτά είναι. Είναι λέω ολόκληρη οικογένεια επιθήκων. Και ο σκύλος εδώ bodyguard. Πει να αρπάξουν τίποτα. Και τώρα πήρα το λεωφοριάκι και ήρθα στη δεύτερη μεγαλύτερη πόλη εδώ πέρα της Σρι Λάνκα που είναι το ξακουστό Γκάντι. Εδώ και η πανοραμική θέα. Είναι η τελευταία πρωτεύουσα της εποχής των αρχαίων βασιλιάδων της Σρι Λάνκα. Η πόλη βρίσκεται στη μέση των λόφων του οροπεδίου Γκάντι, σε μια περιοχή με τροπικές φυτείες, κυρίως τσάι. Και κάπου εκεί πέρα είναι ο περίφημος ναός που έχει μέσα το δόντι του Βούδα, που θα πάμε να το δούμε. Και ακριβώς απέναντι είναι ο μεγάλος Βούδας. Και εκεί είναι ένα αξιομνημόνευτο μνημείο. 5 λεπτάκια μετά το viewpoint ήρθαμε τώρα στο ναό του Μεγάλου Βούδα. Και ανεβαίνουμε τα σκαλιά εδώ πέρα για να πάμε να το δούμε από κοντά. Εν τω μεταξύ συνήθως εδώ έχει πάρα πολύ κόσμο, αλλά επειδή έχω έρθει τελείως out of season, έχω έρθει αρχές Δεκεμβρίου, είναι σαν να πηγαίνεις ας πούμε στην Ελλάδα Απρίλιο ή Οκτώβριο, έτσι δεν έχει πολύ τουρισμό και τα απολαμβάνω όλα ακόμα πολύ περισσότερο. Τοιχογραφίες στον τοίχο εδώ πέρα, αναπαριστούν τη ζωή του Βούδα και άλλες εδώ πέρα. Λοιπόν, εδώ είναι η πίσω όψη του κεφαλιού του Βούδα. Και αυτή είναι η θέα που βλέπει ο Βούδας κάθε μέρα. Κάτω η λίμνη, όλο το Γκάντι. Ανέμορφα. Yes. With the general masiera. Γκάντι. Καλημέρα. Είναι 3 η ώρα το πρωί. Μετά από 1-2 ώρο ταξίδι με το λεωφορείο ήρθα στην αφετηρία για το περίφημο Adams Peak, τα 15.000 σκαλιά, με στόχο να δούμε στις 5.30 ώρα την ανατολή του ηλίου από εκεί πέρα. Θα σας τα πω και στην πορεία. Τώρα ξεκινάω γιατί έχω πολύ δρόμο ακόμα μπροστά. Ακόμα είναι πολύ νωρίς, full σκοτάδια. Είναι κάποιοι άλλοι τουρίστες και αυτοί πιο πίσω ανεβαίνουν για την Ανατολή. Ριάκια ακούγονται, ποτάμια, δεν μπορώ να δω τίποτα τριγύρω μου, αλλά τα αστέρια πάνω. Συνεχίζουμε. Και λίγο φως. Συνεχίζουμε εδώ στο σκοπό μας.
ριάκια κάτω, φανταστικά παιδιά, μαγικά. Πω πω. Μέχρι και οι βούλες εδώ πέρα κοιμούνται. Είναι πολύ νωρίς ακόμα. Κοιτάξτε εδώ. Θα τα ξαναδούμε το πρωί με το φως όταν κατεβαίνω. Άμα σπάσω και εδώ πέρα ρεκόρ χρόνου, μετά είμαι για Ολυμπιακούς Αγώνες. Προχωράμε ακάθεκτη. Λοιπόν, αυτή η ανάβαση είναι αφιερωμένη σε δύο συνταξιδιώτες μου. Πρώτος είναι ο κομμαντάντε Δημήτρης Γαβαλάς, που πρώτος αυτός μου είπε για το Adam Speak εδώ, και μαζί είχαμε πάει Κοσταρίκα, Κούβα, Πανάμα και φυσικά στον Άσο. Μαζί είχαμε πάει Βιετνάμ, Καμπότζη. Αυτός ήταν ο δεύτερος που μου πήγε το Adam Speak και εδώ είμαι τώρα. Έχει πέρασει μια ώρα από την αφετηρία και μόλις ενημερώθηκα από ένα ζευγαράκι πιο κάτω που πάει πολύ αργά ότι θα είμαι ο πρώτος που θα ανέβει για απόψε, για σήμερα. Πάμε, συνεχίζουμε. Πρώτο διαλυματάκι, έτσι ένα 5 λεπτό, δεν θέλει πιο πολύ γιατί μετά κρυώνεις και δεν κάνει, πρέπει να έχεις το ρυθμό σου. Είμαι πολύ ψηλά, δεν φαίνεται κάτω τίποτα, κάποιος να έρχεται. Πάνω είναι ο ναός που είναι ο στόχος, νομίζω θέλω ακόμα καμιά ωρίτσα. Εντάξει, τα πάνω τα αστέρια φαίνονται, λες και είσαι δίπλα στα αστέρια. Το μόνο που ακούγεται είναι ο ήχος του νερού από τις βροχές που έχουν πέσει νωρίτερα. Ακούς τα ριάκια και τα ποταμάκια. Τρομερό αίσθημα. Τρομερή αίσθηση. Λοιπόν, 2 λεπτάκια ακόμα και συνεχίζω πάνω. Τώρα αυτός τι είναι, η είσοδος. Τι κάνει εδώ πέρα. Τα σκαλιά γίνονται όλο και πιο απότομα. Βρήκα γαμό τις παρέες μαζί. Να, μου δείχνει το δρόμο. Good morning. Hello, how are you? This way, yeah? 100 meters. How much? 100 meters. How much time? 10 minutes. Really? Thank you. Thank you very much. Και ναι, ανέβηκα στο top. Είμαι στην κορυφή. Δεν έχει ψυχή τριγύρω μου. Ο ναός αχνοφαίνεται γύρω μου. Θα περιμένω τώρα να ξημερώνει σιγά σιγά και θα σας δείξω τι ακριβώς παίζει τριγύρω και θα μου πείτε αν άξιζε ή όχι. Έχω φέρει και 2 μπανανούλες μαζί, έτσι φάω για λίγη ενέργεια. Τα λέμε με την Ανατολή του Λίου. Εντάξει, μαγικό, δεν περιγράφεται η αίσθηση εδώ πέρα. Λοιπόν, η κορυφή του Αδάμ είναι ένα κονικό ιερό βουνό που βρίσκεται στην Δυτική Σρι Λάνκα με ύψος 3.000 μέτρα. Βουδιστικός ναός, επίσης Ινδουιστικός. Δεν λέω πολλά για να απολαύσετε το σημείο εδώ πέρα. Έχω μείνει άναυδος. Άλλο. Εδώ είναι η υψηλότερη κορυφή, ο ναός. Τώρα είναι κλειστά, ανοίγει αργότερα για προσευχές. Και εδώ η πιο ψηλή θέα που μπορεί να πάρω στο. Αυτά είναι. Δεν πάω πουθενά, εδώ θα μείνω. Βέβαια δεν κατεβαίνω εγώ από εδώ με τίποτα. Δεν χορταίνεται αυτό το πράγμα. Κοίτα εδώ. Εδώ ήμασταν προηγουμένως. Εντάξει, κάποια στιγμή πρέπει να κατεβώ. Κοιτάξτε εδώ πράσινα. Άξιζε. Μετά από την ώρα αποφάσισα να φύγω από αυτό τον εκπληκτικό ναό, την απίστευτη θέα. Τώρα θα βγάλω και λίγο τη διαδρομή που ανέβαινε προηγουμένως με το φως της ημέρας. Για να δείτε πώς ήταν. Να το δω και εγώ δηλαδή. Και ο φίλος μου. Αυτά ανέβαινα πριν. Πιο εύκολα κάτι φορά, έτσι.
θέα είναι αυτή. Πήρα και το κολατσό μου. Μία πίτα με λίγο spicy μέσα. Έχει μαγαζάκι εδώ. Πριν πάνω είχαμε παγώσει το μεταξύ, ξέχασα να το αναφέρω. Αλλά μόλις βγει ο ήλιος, ζέστη καλοκαίρι, tropical. Μια τελευταία λήψη. Λοιπόν, πριν ήμασταν εκεί πάνω, που είναι ο Ιερός Ναός. Τώρα κατεβαίνω και η τρομερή θέα. Και κάτω εκεί είναι και ένας καταράχτης. Και κατεβαίνουμε, έχουμε ακόμα κάνα μισάωρα. Και χαιρετάμε εδώ πέρα το Adam Peak. Πάμε. Τα λέμε αύριο. Πανέμορφο η διαδρομή χθες, έτσι. Ήταν η διαδρομή με το τρένο που ήταν από το Γκάντι στο Έλα, στο χωριό που είμαι τώρα. Ήταν περίπου 6 ώρες διαδρομή. Και τώρα καλώς ήρθατε στο Έλα. Είναι αυτό το μικρό χωριουδάκι πάνω στα βουνά. Και σήμερα έχω κλείσει ένα τουκ-τουκ για να πάμε έτσι να δούμε τα σημεία στα οποία αξίζει να έρθει κάποιος εδώ. Καταράχτες, τσάγια, φυτίες τσαγιών κτλ. Και αυτή είναι η θέα από το ξενοδοχείο. Like Greek letters, so you know. Here you are. Say hi to camera, man. Hello. Hello. Hi. Ready for the adventure in Ella? So this is Yo-Yo from Ella. Yo-Yo. Tour guide. Tour guide. With DJ Gandalf. Yes. So we go to the waterfall, right? And we are on a day tour, and first we'll be going to the nearest waterfall. There is Ravana waterfall. Okay. Ravana waterfall is by the side of the road. It's very close to the main road. So all the people who are traveling in this road, they make a stop there. So eventually the place gets overcrowded sometimes. So today we will be we'll be passing Ravana waterfall, and we're going to a secret waterfall where not many people are Okay, so we go to the Crowdly and then we go to the Mystic one. That's where Να πει σε βίντεο, η ενέργεια που σου δίνει ένας καταράχτης όταν σε αφήσεις δίπλα του δεν υπάρχει, παιδιά. Κατευθείαν ανεβαίνεις αδρεναλίνη. Έχει δύναμη ο καταράχτης. Oh yeah! Εδώ τα ψήνουνε ζωντανά. Τα ζωντανά. Why not coconut? Και
Και τώρα κατευθυνόμαστε προς τη ζούγκλα μέσα. Εδώ με το φίλο. Για να δούμε πόσο secret είναι αυτός ο waterfall όντως. Φτάσαμε. Τίποτα, 5-10 λεπτάκια ήτανε. Ακούγεται ο καταράχτης. Κάπου εδώ είμαστε. Ούτε κουνούπια δεν έχει, παιδιά, τίποτα. Να, φτάσαμε. Να το νέο καταράχτης. Πω φίλε. Σίγουρα θα κολυμπήσω, δεν υπάρχει περίπτωση. Κάτω από το ξύλο εδώ πέρα. Κάτσε μην κολλήσουμε γιατί έχουμε και πολλά πράγματα μαζί μας. Εκεί! Και λογικά καταλήγει κάπου στη θάλασσα. Let's swim, let's swim. Μετά τους καταράχτες προχωράμε τώρα σε ένα παραδοσιακό οικισμό. Απίστευτες μυρωδιές τριγύρω. Θα μας δείξει εδώ πέρα ένας κύριος, μου θυμίζει λίγο τον Γκάντι, τι παίζει στα μικρά χωριουδάκια που είναι έτσι πιο παραδοσιακά, ας πούμε, έξω από από τη μικρή πόλη του Έλα. Και μετά θα κατευθυνθούμε προς τα Tea Plantation, γιατί η Σρι Λάνκα ως γνωστόν είναι διάσημη για τα τσάγια της και τις φυτίες της Αγιών εδώ πέρα. Εδώ είμαστε. Okay, thank you. Σε μια οικογένεια. Μεγάλη οικογένεια. Hello. Hello. Thank you. Εδώ μας δείχνουν πως είναι η κουζίνα τους. Κάτι ωραίο μαγειρεύουνε. Αλλά αρκετά έχουν όλα στη φωτιά. Εδώ πάνω στο ξύλο. Και όλη η οικογένεια ζει εδώ πέρα. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you very much. Okay. Μέσα στη ζούγκλα είναι. In the nature. Right. Hello. Hello. Come here. Εδώ είναι πιο κυρκλάτα τα πράγματα. Come here. Nice house, ρε. Good, good. Nice house. Nice house. And big, how many persons live here? Yeah, small. Okay. Πάμε προς τα μέσα. Εδώ είναι πιο... The bedroom. And this kitchen. Yes. Wow, smells good. Very smells good. Good, no? Yes, it's on fire. Ό,τι είναι στη φωτιά είναι πιο καλό. Okay, can see? Let's come. You show me the house, right? There you are. And the toilet here. Και τα ρούχα τους. Beautiful. Thank you, thank you. Okay. Okay, see you. Right, our hostel. Hi guys. Who is that? Who is? Εδώ, όπως έχουμε και εμείς κάτω. Νομίζω αυτό είναι τώρα Ινδουιστές, αν κατάλαβα καλά από τις εικόνες. Το σπίτι, το σαλονάκι τους, εδώ. Και έξω ανοίγουν την πόρτα και βλέπουν τη φύση. Junk fruits και έχει μπανάνες, σίγουρα εδώ πέρα τριγύρω. So I'll show you around. Οπότε εδώ πέρα ζουν οι άνθρωποι που δουλεύουν στις φυτίες της Αγίου. Και εδώ είναι οι καταστάσεις και τα σπίτια τους στα οποία ζουν. Εδώ είναι ο ξενάγος που τα ξέρει από πρώτο χέρι. Μας ακολουθάνε και τα παιδάκια. Με τις κάρτες Yu-Gi-Oh! Φυσικά. So this is water. They take a bath, drinking, everything happens here. Όλα από εδώ, Okay. From the rain. Yeah. It's actually from it comes from the well or from Okay. the place where the water available. Yes. Yeah. So they take pipelines and the water comes here. And this is the toilet. Okay. It's not attached toilets. The toilets are outside the house. Yes. Small. Okay. And the chickens, Yeah. part of the team. Yeah. And this is
their small garden, and this house they have some. Για να δούμε τώρα που θα μας οδηγήσουν εδώ τα Hobbit. Όλα πάνω στο βουνό μας πηγαίνουν, προς τα πάνω. Δυσκολευτήκαμε λίγο εδώ πέρα στην περιοχή. Μου είπε τώρα παραδόξως ότι δεν έρχονται τουρίστες και ότι είμαι ο μοναδικός και ο πρώτος που έρχεται και με φιλοξενούν, ας πούμε, στα σπίτια τους να δω πώς ζουν, σε τι συνθήκες κτλ. Άλλη φάση. Thank you. Πάμε Hobbit. Hey, you. Let's go. Να τα και τα κατσίκια. Εδώ είναι που ήμασταν πριν στην πίσω αυλή με τα κατσικάκια τους. Είπαμε έχει και μπανάνες φουλ εδώ πέρα. Λοιπόν, μία δήλωση τώρα, δεν νομίζω να το ξέρει κάποιος άλλος αυτό. Ο κύριος με πήγε τώρα πάνω στα σπίτια εκεί που σας έδειξα την ξενάγηση. Είμαι ο πρώτος που πήγε. Και γιατί ήμουν ο πρώτος που πήγε? Γιατί ήθελε να με βάλει στα σπίτια αυτά για να δούμε τις συνθήκες στο βίντεο. Αυτοί οι άνθρωποι που ζουν εκεί δεν είναι δικιά τους η γη. Και ο λόγος είναι ότι πριν 200 χρόνια, όταν οι Άγγλοι ήταν εδώ πέρα, οι άνθρωποι αυτοί είναι από την Ινδία και δουλεύανε για τους Άγγλους στις φοιτίες της Αγίου. Η σημερινή κυβέρνηση και οι κυβερνήσεις μετά τους Άγγλους που ήταν από τη Σρι Λάνκα σνομπάρουν τους ανθρώπους αυτούς ώστε να μην έχουν τη γη. Δεν είναι μόνο στο Έλλα, είναι σε όλη τη Σρι Λάνκα. Οπότε αυτοί οι άνθρωποι λόγω της κυβέρνησης τους σνομπάρουν και δεν μπορούν να έχουν τη δικιά τους γη. Και αυτό είναι ένα μεγάλο πρόβλημα. Και είμαι ο πρώτος που το καταθέτει, ας πούμε, σε βίντεο. Γι' αυτό και με πήγε ο κύριος ο οδηγός μου σήμερα εκεί. So this is how they collect the tea. Very carefully done. We cannot take all the leaves. We only take the tender leaves like this. Φοιτίες της Αγίου. It's a difficult task, you know. When we do this plucking, Yeah. this is very hard. Uh-huh. So it damages our finger. It hurts a lot. Yeah. So if you see a real person who does plucking on a daily basis, their fingers will have different cuts and Okay. it's very very difficult to see their fingers. Yeah, it's a hard work. Very hard work. And these bushes, during the rainy days, this place will be full of bloodsuckers, the leeches. Insects. Insect leeches. Yeah, Leeches are the glitza. bloodsuckers. Okay. So the people who work in the estates, in the tea fields, they will get bitten by the leeches on a daily basis, and they lose a lot of blood on a daily basis working here. Hard work, eh? Yeah. Okay. And there is an example of a person who is plucking tea. Λοιπόν, μετά τα τσάγια μας και τις φοιτίες της Αγίου, προχωράμε στον επόμενο προορισμό μας, που είναι το Nine Eats Bridge, ίσως το πιο γνωστό, έτσι, αξιοθέατο του Έλλα εδώ πέρα στη Σρι Λάνκα. Πάμε να το δούμε. Και αυτοί οι κατσικούλες. Έχουμε πλημμυρίσει εικόνες σήμερα. Εδώ τώρα αυτό είναι ένα μικρό σπιτάκι τύπου μικρό εστιατόριο, καφέ, για να φάμε μια κρέπα. Και μετά στο Nine Eats Bridge, προορισμός μας. Αυτή είναι, παιδιά, η διάσημη γέφυρα εδώ στο Έλλα. Με ενημέρωσε ο φίλος ότι συνήθως έχει πιο πολύ κόσμο, αλλά σήμερα είμαστε τυχεροί, δεν έχει τόσο πολύ. Συνήθως είναι πλημμυρισμένη από κόσμο. Πάμε και πιο κοντά να δούμε. Hi guys, so now we are at the Nine Arches bridge, the world famous bridge, and it's also an archaeological site. So this bridge was built by the British when they were building the railway tracks from Colombo to Badulla. So this bridge is situated in a place where Alla station and between Alla and Damodara railway stations. So when they were building these stations, it was the time the World War was very high, peak time. So during that time they had this iron problem.
So when they had this iron problem, all these iron materials were being used for war, and to the bridge they couldn't find enough iron, and they decided to build the bridge without using any iron. Okay. So this bridge, you can see, is built only with cement and stones. Perfect. And the other specialty is when they were building this train, elephants were used to carry the big stones. Οι ελέφαντες, Elephants. Οι ελέφαντες βοηθούσαν το τέτοιο, οκ. Yeah, and a lot of people's hard work is behind this famous bridge. Έλα ορίζει το όρμα του τρένου, κοιτάξτε εδώ τι γίνεται. Πλακώνουν όλοι για να βγάλουν φωτογραφία. Είναι η γραφική εδώ πέρα φωτογράφηση που γίνεται στο 9-inch bridge. Τώρα είμαστε εδώ πέρα, είχα πάρει το λεωφορείο το ντόπιο με τους ντόπιους για να πάω από το Έλα, να πάω στη Μυρίζα, αλλά προέκυψε ένα μικρό προβληματάκι. Πάθαμε λάστιχο. Ταλαιπωρία εντωμεταξύ, μέσα ήμασταν σαν τις σαρδέλες, ο ένας πάνω στον άλλον. Εντάξει, εμπειρία πάντως. Πω Παναγία μου. Hey man. Hi. What happened here? Πω φίλε, έφαγα μια τρομάρα όταν έγινε το μπάμα. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Έλα, ήρθε ο ειδικός. Τώρα θα γίνει δουλειά εδώ πέρα, παιδιά, ηρεμήστε. Ένας-ένας. Για να δούμε. Αυτή είναι τεχνική. Μετά από καμπόση ώρα αλλάξαμε το λάστιχο. Τώρα έχουμε και λίγο παραπάνω χώρο. Ο φίλος μου από την Ινδία. What's your name? My name is Sandeep Reddy Yeah, from India. Yeah, we travel Hyderabad. together. This is how the bus is, the local one. Subscribe. Μετά από 6 ώρες, 6,5 ακόμα μέσα στο Pullman και έχουμε αλλάξει και λεωφορείο. Ευτυχώς έχω καλή παρέα. From China. Hello. Hello. We almost there. Almost there. Miriza. 10 minutes. 10 minutes. Το καλύτερο πρωινό είναι το καρπούζι τελικά. Καλώς ήρθατε στη Μυρίζα. Αυτή είναι η παραλία της περιοχής εδώ πέρα στην οποία βρίσκομαι, στην περίφημη Μυρίζα. Μετά την ταλαιπωρία τη χθεσινή που ήμουνα 7 ώρες μέσα σε αυτά τα λεωφορεία, μόνο για τολμηρούς, διαδρομή από το Έλα, από τα βουνά, για να έρθω νότια στην παραλία. Εδώ θα χαλαρώσω λέω σήμερα. Θα σας δείξω μόνο μερικά έτσι spots, μερικά σημεία της περιοχής εδώ. Η αίσθηση κάθε φορά που ανακαλύπτεις μια καινούργια περιοχή είναι μαγική. Ο στόχος μας για τώρα είναι να φτάσουμε εκεί που είναι τα coconuts, οι καρύδες, που είναι από τα πιο γνωστά σημεία εδώ πέρα στη Μυρίζα. Σχεδόν φτάσαμε. Λοιπόν, αυτό είναι το περίφημο Coconut Hill. Έρχονται εδώ για φωτογραφίες, η θέα είναι καλή. Οκ. Why not coconut? Come on. Λοιπόν, εκεί ήμασταν πριν στο Coconut φάση. Περπάτησα όλο αυτό και τώρα θα ανεβώ εδώ πέρα που είναι το πρώτο πράγμα που βλέπεις στη Μυρίζα όταν έρθεις. Ένα λοφάκι έτσι tropical, πάμε να το δούμε από την κορυφή. Πάμε εδώ, αυτοσχέδιες σκάλες. Έμπιστες φαίνονται. Και αυτή είναι η κεντρική παραλία, που είναι τα μαγαζιά με τα ψιλοεστιατόρια, τα ταβερνάκια για ψάρι, για φρούτα, φρέσκα όλα. Συνεχίζουμε. Εδώ είμαστε. Στο νησάκι, κάτι από εκεί πέρα τουριστάκια.
Έρθω για καμιά φωτογραφία. Το sunset είναι ωραίο. Αυτό είναι. Δεν είναι για κολύμπη εδώ πέρα, είναι λίγο απότομα τα νερά. Μάλλον πρέπει να πας στην παραλία για κολύμπη. Το είδαμε όμως. Και από εκεί ο απέραντος Ινδικός ωκεανός. Και στην παραλία δίπλα στα Coconut υπάρχει το καλύτερο μαγαζί για πουκαμισάκια, για μπαντάνες, για παερό, εδώ όλα χειροποίητα. Ακριβώς στο κέντρο, στο δρόμο, με το φίλο μου. Όταν δείτε κοτσίδα ράστα, εδώ είναι. Hi man. Και η παραλία από κοντά. Για πολύ τσιλάρισμα. Εγώ κάθομαι εδώ πέρα κάθε μέρα. Εδώ κάτω από αυτό το δέντρακι. Εκεί. Και άραγμα. Σε λίγο είναι και το Άγιο Βασίλειο. Η ώρα της επιστροφής ξεκίνησε. Με βαριά καρδιά φεύγω. Αυτή ήταν η Σρι Λάνκα μέσα από τα μάτια μου. Κάθε φορά που αφήνω ένα μέρος, είτε ένα χωριουδάκι, είτε είναι μια χώρα, υπάρχει μια μικρή συγκίνηση. Γιατί δεν είσαι με το μέρος, αλλά δεν είσαι και με τον κόσμο και με τα άτομα που γνωρίζεις. Ειδικά όταν είσαι μόνος σου, οι παρεούλες που κάνεις και οι γνωριμίες μετά είναι ακόμα περισσότερο. Λοιπόν, και το έχω ξαναπεί, τη δεύτερη φορά που έρχεσαι σε ένα μέρος, έρχεσαι για τον κόσμο και τους ανθρώπους. Λοιπόν, μην ξεχνάτε, όπου και αν είσαστε, κάθε μέρα πρέπει να είναι ένα ταξίδι, όπου και αν είμαστε. Και, of course, all we have to decide is what to do with the time that's given us. See you next time.